Ενότης τρίτη. Α. Στρατιωτική οργάνωση και εκπαίδευση των Ελληνίδων πόλεων. Β. Το έργο του λαμπρού Ηρόδοτου. Όλβιος Όστης, έσχεν ιστορίας μάθησιν. Απόδοσης. Ευτυχής αυτός που γνωρίζει την ιστορία. Ευρυπίδης. Θεωρώντας επιβεβλημένο να κάνουμε πράξη τη ρίση του Ευρυπίδου, θα παρατεθεί αυτή η ενότητα, διότι ο ελληνισμός επέζησε από φωτιά και σίδερο, αφού γνώριζε τις τα του πολέμου τέχνες, όπως μας λέγει ο Ξενοφών. Η ιστορία μας είναι γεμάτη αγώνες και θυσίες. Θα σας δώσω μία σαφή εικόνα για τις αρετές των προγόνων μας. Γιατί πολεμούσαν, γιατί έπρεπε να σκληραγωγούνται, για ποιους λόγους ενίκησαν τους Πέρσες, καθώς και ποιοι υπεκίνησαν τους πολέμους. Βιβλίο αυτοί που πρόδωσαν τους Έλληνες εναντίον της ιερής μας γης. Συνεπώς θεωρήσαμε αυτή την ενότητα σαν μια εισαγωγή περί των γεγονότων των μυδικών πολέμων, όπου στο τέλος θα νιώσετε περήφανοι, διότι οι ιεροί πρόγονοι μας επέζησαν και συνέχισαν την Ελλάδα μας, την οποία ήθελαν να αφανίσουν κάποιοι δια πυρός και σιδήρου. Δεν γνώριζαν όμως ότι η ελληνική ψυχή δεν σκλαβώνεται. Η Λακεδαιμόνων, Σπάρτη. Ο Ξενοφών είναι σαφέστατος και δεν μπορεί να αμφιβάλλει κανείς. Τους μεν άλλους αυτοσχέδιους είναι το στρατιωτικών, Λακεδαιμόνιους, δαιμόνους των πολεμικών, ένθεν αν ήταν 62. Δηλαδή, οι άλλοι είναι πρόχειροι στα στρατιωτικά θέματα, ενώ οι Λακεδαιμόνιοι είναι πράγματι ειδικοί στα πολεμικά. Η Σπάρτη φασιζόταν σε αυστηρή πολιτική και κοινωνική πειθαρχία. Η δε αγωγή των πολιτών ή το καθαρά στρατιωτική. Η πολιτεία πέρανε το πολίτη από 7 ετών και τον εφρόντιζε για τη μετέπειτα ανατροφή του. Οι Σπαρτιάτες από μικρή ηλικία βάδιζαν ασκεπείς και χωρίς υποδήματα και συνήθιζαν στη σκληραγωγία της πείνας, της δίψας του κρύου, του καύσωνα και του ολίγου ύπνου. Φορούσαν το ίδιο ένδυμα χειμώνα καλοκαίρι. Εκοιμόταν σε αγέλες και στρώματα από καλάμια και γυμνάζονται συνέχεια στη πάλη, στο άλμα, στους δρόμους, το δίσκο και το ακόντιο. Τους επιτρεπόταν να κλέβουν, για να μπορούν σε πολεμικές επιχειρήσεις να ξεγελούν το εχθρό και να βρίσκουν τροφή. Όλοι έτρωγαν μαζί σε κοινές τράπεζες, ακόμα και οι βασιλείς τους. Εκάνθοντο ανά 15 σε κάθε τράπεζα και το φαγητό τους ήταν ο περίφημος μέλανας ομός, η περίφημη αιματιά ή φάβα, ή το χοιρινό κρέας μέσα στο αίμα, ξύδι και αλάτι. Προσφέρετο για τη τήρηση των εθήμων της Σπάρτης. Οι έμφρουροι, λοιπόν, λάβαναν τη στρατιωτική αγωγή, η οποία συνίστατο στο να έχουν οι Σπαρτιάτες υψηλά και γενναία φρονήματα και ανεπτυγμένο το αίσθημα της φιλοπατρίας. Μάθαιναν μουσική και χορό. Αποστήθιζαν τους νόμους του Θείου Λικούργου καθώς και τα έπι του Ομήρου με πολλά άλλα πολεμικά τραγούδια, στα οποία εξυμνούνται οι πεσόντες υπέρ της πατρίδος και εψέγοντο οι δειλοί και οι άνανδροι. Οι Σπαρτιάτες διδάσκοντο να είναι σεμνοί στο ήθος, να σέβονται και να τιμούν τους μεγαλύτερους, όπως επίσης και να πειθαρχούν στους άρχοντες. Η στρατιωτική τους υπηρεσία άρχιζε από την ηλικία των 20 χρονών και τελείωνε στα 60. Η Ιερά Αποστολή των Σπαρτιατών για όλη τους τη ζωή ήταν μία και μοναδική, να μάχονται και να θυσιάζονται υπερπατρίδος. Η περιφρόνηση του θανάτου για χάρη της πατρίδος εκφράζεται μέσα από ένα παρορμητικό πολεμικό τραγούδι του Τυριν. Αγέτ ως Σπάρτας Ευάνδρο, κόρη πατέρων πολιατάν, λέαμε το ή τον προσβάλλον, δε εντόλμος άγχεσθε, μη φιδούμενοι τα ζώας, ουγαρ πάτριον Σπάρτα. Απόδοσης. Εμπρός ο τέκνα της γεμάτης με άνδρες, με το αριστερό σας χέρι προβάλλετε την ασπίδα, με το δεξί ανυψώστε με τόλμη το δόρι,
Μην νοιάζεστε για τη ζωή σας, διότι αυτό δεν είναι πατροπαράδοτο στη Σπάρτη. Λεξικόν αρχαίας ελληνικής γλώσσης του Ιωάννου Σταματάκου. Λέξεις Εύανδρος, Ευανδρία. Εύανδρος η Σπάρτη μας και όχι ανώμαλη ή οτιδήποτε άλλο. Η σκοτεινή των σιωνιστών κύκλων και λεσχών. Αν άνοιγαν κάποιο λεξικό ή βιβλίο για τους Σπαρτιάτες δεν θα μιλούσαν. Απλώς βάζουν κάποιους να συκοφαντούν κάθε τι που μιλάει για την Ελλάδα. Θρησκεία, οικογένεια, ήθη και έθιμα, διότι αυτό είναι ο ελληνισμός. Οι ξένοι κάποιοι λοιπόν ας αφήσουν ήσυχους τους Έλληνες, διότι όταν θα έρθουν οι καιροί και είναι τόσο κοντά δεν θα έχουν να απολογηθούν και κάτι στον ελληνικό λαό. Η ανδρεία, η γενναιότητα και η περιφροσύνη του θανάτου είναι αυτά που χαρακτηρίζουν τους Σπαρτιάτες στην αρχαιότητα και χαρακτηρίζουν και σήμερα τους Έλληνες όταν έρχονται οι περιστάσεις. Αυτοί που με φωτιά και σίδερο προσπάθησαν να μας αφανίσουν τότε βρήκαν εμπρός τους ήρωες. Οι σημερινοί Έλληνες πρέπει να συνεχίσουμε το αίμα που λένε οι παππούδες μας όταν έρχεται κάποια εθνική εορτή και μας διηγούνται κατορθώματα. Θα τα καταφέρουμε αν απομονώσουμε τους μισέλληνες και ειδικά αυτούς που τρέφει μέσα στο ιερό σώμα της η Ελλάδα. Αθήνα. Το πολίτευμα των Αθηνών κατόπιν πολυετών αγώνων, περιπέτειες και κοινωνικές αναταραχές απέβη δημοκρατικό, βασισμένο στην ισότητα, την ελευθερία του ατόμου και του λόγου. Δεν ήταν όμως λίγες οι στιγμές που ο όχλος κατεχράστη τα ιερά δικαιώματα με υποκινητές τους δημαγωγούς και τους διάφορους μυδίζοντες και φοινικίζοντες. Καταλυτικός ο Θουκυδίδης που μας αναφέρει «Ους νήμ εμείς, ζηλώσαντες και το ευδαίμον το ελευθέρον. Το δε ελεύθερον το έψυχον κρίναντες, μη περιοράστε τους πολεμικούς κινδύνους». Δηλαδή, αυτούς λοιπόν εννοεί τους πεσόντες στο πόλεμο. Να πάρετε παράδειγμα και να πιστεύετε ότι η ευτυχία έγκυται στην ελευθερία, στην ανδρεία, μην αποφεύγετε τους κινδύνους του πολέμου. Ησίωδος, Θεογονία, σε τον 26. Οι Αθηναίοι υπήρξαν εύψυχοι υπερασπιστές της ελευθερίας, όχι μόνο της δικής τους, αλλά και όλων των Ελλήνων, αφού το απέδειξαν σε κρίσιμες ιστορικές στιγμές, Μαραθών, Σαλαμίνες κλπ. Από το 18ο της ηλικίας τους, οι Αθηναίοι ορκίζοντο στο ιερό ναό της Αγλάβρου, στην Ακρόπολη, δίδονται στον όρκο του στρατιώτη και του πολίτου, ο οποίος ήτο ο εξής, όπως μας διασώζεται από το ρήτορα Λικούργο κατά Λεοκράτους. Ου κατασχηνώ όπλα τα ιερά, ουδέ εγκαταλείψω το παραστάτη όπου και αν στοιχήσω. Αμυνώ δε και υπερ ιερών και περί οσίων και μόνος και μετά πολλών. Την πατρίδα δε ουκ ελά το παραδώσω, πλοίο και δε αρείο όσοι και αν παραδέξομαι και ευικοήσω τον αέ κρενόντων και τις θεσμείς της ιδρυμένους πίσωμεν και όσους αν άλλους το πλήθος ιδρυσείτε ομοφρόνος και αν τις ανερήτους θεσμούς ή μη πείθετε ουκ ομοφρόνος και αν τις ανερήτους θεσμούς ή μη πείθετε ουκ επιτρέψω αμυνώ δε και μόνος και μετά παντών και ιερά τα πάτρια τιμήσω ίστορες θεοί τούτον Άγλαυρος, Εμβάλιος Άρης, Ζεύς, Θαλό, Αυξό, ηγεμόνι. Απόδοσης. Δεν θα τροπιάσω τα ιερά όπλα, ούτε θα εγκαταλείψω τον σύντροφό μου, με όποιον και αν σταθώ στη γραμμή. Θα αμυνθώ δε και υπέρ των ιερών και οσίων και μόνος και τους πολλούς. Την πατρίδα δεν θα παραδώσω μικρότερη, αλλά μεγαλύτερη και ισχυρότερη από ό,τι θα την παραλάβω. Θα σέβομαι τις αποφάσεις των δικαστηρίων και θα πείθομαι στους κειμένους νόμους σε όσους ομόφωνα ψηφίσει η πλειοψηφία. Και αν κάποιος άλλος καταστρέψει τους θεσμούς ή δεν πείθεται σε αυτούς, δεν θα το επιτρέψω, αλλά θα αμυνθώ και μόνος και με όλους τους άλλους. Θα τιμήσω και τα πατροπαράδοτα ιερά,
Μάρτυρες αυτών που λέγω, επικαλούμε τους θεούς την Άγραυλο, τον Ευάλιο Άρη, τον Δία, την Θαλό, την Αυξό, την Ηγεμόνη. Μετά το τέλος του όρκου, οι έφηβοι Αθηναίοι έπαιρναν το πολεμικό οπλισμό και ασκούντο επί 2 χρόνια στα στρατιωτικά. Η Άγραυλο, η κόρη του βασιλέως της Αττικής, Κέρκροπος, που θυσιάστηκε για την πατρίδα. Θαλό, μία των 3 ωρών που ελατρεύονται από τα πανάρχια χρόνια. Αυξό, μία των 3 χαρίτων. Η Ηγεμόνη, προσωνύμια της θεάς Αρτέμιδος. Το πρώτο έτος μάθαιναν τη χρήση των όπλων και φρουρούσαν τον Πειραιά. Το δεύτερο έτος περιπολούσαν τη χώρα και μελετούσαν περί της φρουρήσεως των τόπων και περί των πολεμικών έργων. Στο χρόνο αυτό επίσης φρουρούσαν τα σύνορα της χώρας στα φρούρια της Αττικής, τα οποία ήσαν ο Ραμνούς, η Ελευσής, ο Ανάφλιστος, ο Θόρικος, το Σούνιο, η Φιλή, οι Εφηνίδες και το Πάνακτον. Μετά τη συμπλήρωση του 20ου έτους εγγράφονται οριστικά στους καταλόγους των υπερασπιστών της πατρίδος και η διάρκεια της θητείας ή το 20ετής έως του 40ου έτους, μετά το οποίο δεν έπαιρναν μέρος στις μάχες των μακρινών εκστρατιών, αλλά ήσταν υποχρεωμένοι να υπερασπίζονται τα πάτρια εδάφη έως και του 60ου έτους της ηλικίας τους. Στην Σπάρτη Ήτο, η ιδανική πολιτεία, ένας λόγος είναι ότι και οι γυναίκες εκπαιδεύονται στα στρατιωτικά. Αυτά φθονούσαν οι φοινικογεφυραίοι. Τότε με κάθε τρόπο προσπαθούσαν να διασπάσουν την ενότητά μας. Τα αίτια των διαφόρων συμφορών και τους υποκινητές των συμφορών μας, τους οποίους θα καταδείξουμε. Υπάρχει η ιερά υποχρέωση στη μνήμη όλων που έπεσαν για την πατρίδα. Άλλες Ελληνίδες πόλεις, εκτός της Σπάρτης και των Αθηνών, και άλλες πόλεις διεκδικούσαν τα πρωτεία της πατρίδος και διατηρούσαν ισχυρό στρατό και στόλο, παραδείγματος χάρη το Άργος, η Κόρινθος κλπ. Πολλές πόλεις αυτόνομες της Ανατολικής Πελοποννήσου, όπως η Επίδαυρος, η Τριζίνα, οι Κλειώνες, ο Φλιούς, η Σκιών και άλλα, αποτελούσαν ομοσπονδία, της οποίας προείστατο το Άργος. Παραδείγματος χάρη, στη Κόρινθο υπάγοντο η Κέρκυρα και η Αμβρακία, η Λευκάδα, η Απολωνία, η Επίδαυρος και τα Μέγαρα. Αργότερα όμως υπήρχε στη Πελοποννησιακή Συμμαχία υπό την ηγεμονία της Σπάρτης. Σιγά σιγά ανέβηκε και η Θήβα με τον Πελοπίδα. Με τα χρόνια έχουμε την ηγεμονία των Μακεδόνων και η πορεία των Ελλήνων υπό τον Φίλιππο και τον Αλέξανδρο το Μέγα. Όπως φαίνεται από την ιστορία, οι προγονείς μας ήσαν πάντοτε έτοιμοι στρατιωτικά για να αντιμετωπίσουν τους βάρβαρους ή να σκοτωθούν μεταξύ τους, μειώνοντας τον πληθυσμό της χώρας, υποκινούμενοι αρκετές φορές από τους Μυδίζοντες και Φινικίζοντες. Ηρόδοτος ο Αλικαρνασσεύς, 485 με 410 π.Χ. Ο λαμπρός Ηρόδοτος απεκλήθη ο πατήρ της ιστορίας από τον Κικέρονα. Το περίφημο έργο του, η Ιστορία, το έχει αφιερώσει στην ιστορία των πολέμων που διεξήγαγαν οι Έλληνες εναντίον των Περσών. Για τη συγγραφή αυτή, αυτοψία των τόπων και συγκέντρωση του υλικού του, ο Ηρόδοτος επραγματοποίησε μεγάλες περιηγήσεις σε διάφορες χώρες παρά τις συγκοινωνιακές δυσκολίες της εποχής εκείνης. Το 445 π.Χ. επισκέφτηκε την Αθήνα, όπου ανέγνωσε μεγάλος μέρος των ιστοριών του και οι Αθηναίοι συγκινήθηκαν πολύ. Αποτέλεσμα ήτο η προσφορά μεγάλης δωρεάς των 10 ταλάντων. Στην Αθήνα συνδέθηκε δια της φιλίας με τον Περικλή και άλλους μεγάλους άντρες της πόλεως. Το ιστορικό έργο του Ηρόδοτου είναι διατηρημένο σε 9 βιβλία που το καθένα είναι αφιερωμένο σε μία των 9 μουσών, δηλαδή βιβλίων πρώτον Κλειό Α,
Δεύτερο βιβλίο Ευτέρπη Β. Τρίτο βιβλίο Θάλια Γ. Τέταρτο βιβλίο Μελπομένη. Πέμπτο βιβλίο Τερψυχώρη. Έκτο βιβλίο Ερατό. Έβδομο βιβλίο Πολύμνια. Όγδοο βιβλίο Ουρανία. Ένατο βιβλίο Καλλιόπη. Ας δούμε τι περιλαμβάνει συνοπτικός κάθε ένα βιβλίο των ιστοριών του Ηρόδοτου. Στο βιβλίο Α έχουμε μία μικρή εισαγωγή περί του σκοπού της συγγραφής και τα αίτια της έχθρας μεταξύ των Ελλήνων και Βαρβάρων. Διηγείται επίσης για τους Λιδούς βασιλείς και ειδικώς για το Κρίσο, την υποταγή του στον Κύρο, πως το περσικό κράτος προήλθε από το Μυδικό και τέλος πως ο Κύρος το μεγάλωσε. Στο βιβλίο Β έχουμε την εξιστόρηση της διαδοχής του Κύρου από τον γιο του Καμβίση και παίρνοντας αφορμή από την εκστρατεία του εναντίον της Αιγύπτου περιγράφει αυτή καθώς και τα μνημεία της, τους κατοίκους της, τα έθιμά της, τα ήθη και τον πολιτισμό της. Στο βιβλίο Γ επιστρέφει ο Ηρόδοτος στη περσική ιστορία και μας αναφέρει το θάνατο του Καμβίση, τη διαδοχή αυτού από τον Δαρείο, την οργάνωση του κράτους από τον Δαρείο και μας δίδει εξιστόρηση γεγονότων γύρω από τη ζωή του τυράννου της Σάμου Πολυκράτη. Στο βιβλίο Δ περιλαμβάνει την εκστρατεία του Δαρείου κατά των Σκυθών και τα γεγονότα που συνέβησαν στη Κυρεναϊκή Χερσόνησο, περιγράφοντας τα έθνη της Λιβύης που εγνώριζε ο Ηρόδοτος. Στο βιβλίο Σίγμα-Ταφ διηγείται την καταστολή της Ιωνικής εξεγέρσεως του Μαρδονίου Μαρδοχάη κατά της Ελλάδος και τη συντριβή του Δάντη και του Ανταφέρνη στο Μαραθώνα. Στα τελευταία τρία δηλαδή Ζ, Ή και Θ εξιστορεί την εκστρατεία του Ξέρξη εναντίον της Ελλάδος, τις μεγάλες προσπαρασκευές του, τα διάφορα έθνη και φυλές που ήθελαν να αφανίσουν την πατρίδα μας, την πορεία του Περσικού συνοθηλεύματος μέσω Ιωνίας, Θράκης, Μακεδονίας, Θεσσαλίας, την μάχη των Θερμοπυλών, την αυμαχία του Αρτεμισίου, τις καταστροφές της Σιλήσης και την Διαπυρός και Σιδήρου, κάθοδο των Βαρβάρων στην Αθήνα και το ιερό μαντίο των Δελφών, που αναφέρονται εκπληκτικά πράγματα περί ιερών όπλων κλπ, την αυμαχία της Σαλαμίνος και τη φυγή του Ξέρξη, τη μάχη των Πλατεών, τη μάχη της Μικάλης και τα υπόλοιπα κατορθώματα των Ελλήνων έως της αλώσεως της Ιστού το έτος 478 π.Χ. Είναι καταπληκτικές οι εξιστορήσεις του λαμπρού μας Ηρόδοτου, καθώς ο τρόπος που περνά τα εθνικά μηνύματά του. Ορισμένοι έχουν πει για τον Αλλικαρνασσέα ιστορικό ότι ήταν βάρβαρος και όχι Έλλην, καθώς και διάφορα ευτράμπελα. Ως εμεί δοκεί. Είναι η κατάλληλη στιγμή να δούμε αν είναι το Έλλην ή όχι. Αν είναι το βάρβαρος, δεν θα έγραφε με τέτοιο ελληνικό πατριωτικό ύφος και θα εκθίαζε τα των Ελλήνων αδελφών μου κατορθώματα. Λοιπόν, στο Σουίδα και το λεξικόν του, στη λέξη Ηρόδοτος διαβάζουμε Αλλικαρνασσεύς των Επιφανών και Έλλην και αριστοκρατικής καταγωγής, ο λαμπρός Ηρόδοτος. Επομένως, το έργο του λοιπόν ξεκινά από την αρπαγή της Ιούς και της Ελένης, που μας κατανομάζει τους Φοίνικες κατηγορηματικά και λίγη στην άλωση της Ιστού. Το θέμα του έργου του είναι η αφήγηση της αντιθέσεως μεταξύ του βαρβαρικού κόσμου και του ελληνικού πολιτισμού. Έγραψε κάποιες υπερβολές για τους Αιγύπτιους και τους Φοίνικες, γράμματα κλπ. Και επέσυρε δικαιολογημένα τη μνήμη του συνόλου των Ελλήνων φιλοσόφων και πανεπιστημόνων. Για τους Φοίνικες πάντως δεν εκφράστηκε ποτέ με καλά λόγια, αφού τους κατανομάζει ως κλέπτας και άρπαγας, πονηρούς και άλλα κοσμητικά επίθετα. Στο λεξικό του Σουίδα διαβάζουμε ότι ο Ηρόδοτος πήγε στο Θούριο, απικία των Αθηνών, όπου και απέθανε.